Γεια σας. Πάμε να δούμε άλλο ένα πολύ ωραίο κόλπο. Έχουμε μια τράπουλα και ζητάμε από το Θατή να μας πει κάπου stop. Ας πούμε ότι μας λέει δώστε. Του λέμε να δει το φύλλο του, να το θυμάται, να το βάλει πάνω. Βασικά κόβουμε εμείς, το βάζει εδώ πέρα και κάνουμε μία και μία δύο. Κόβουμε δηλαδή. Ας κόψουμε και άλλη μια φορά. Τώρα το φύλλο του, επειδή κόψαμε, θα έχει χαθεί μες στην τράπουλα. Δηλαδή μπορεί να είναι πάνω, μπορεί να βρίσκεται κάπου στη μέση και μπορεί να είναι και κάπου στο τέλος. Τώρα αυτό που θα κάνει η τράπουλα είναι ότι θα μας βοηθήσει να βρούμε το φύλλο του. Δηλαδή το επόμενο φύλλο θα μας πει τι χρώμα ήταν. Βγαίνει ένα 5 σπαθί, οπότε ήταν ένα μαύρο φύλλο. Το αφήνουμε δηλαδή εδώ το φύλλο. Το επόμενο φύλλο θα μας πει σε ποια θέση βρίσκεται. Βγαίνει ένα 4, οπότε στην τέταρτη θέση. 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι το φύλλο, το 5 σπαθί. Μα θα μου πει, νόμιζα ότι είχες βάλει εδώ το 5 σπαθί. Θα του πω και βέβαια όχι, εδώ είναι ένας άσος. Και όχι μόνο αυτό είναι άσος, αλλά και αυτό, και αυτό, και αυτό. Τώρα πώς έγινε αυτό. Ουσιαστικά εγώ έχω στήσει την τράπουλα. Έχω βγάλει τους 4 άσους και το ένα 4. Έχω βάλει άσος, 4 και ως τους υπόλοιπους. Τους τοποθετώ στο κάτω πέρας της τράπουλας. Τώρα ζητάω από το Θατή να μας πει κάπου stop. Ας πούμε ότι μας λέει εδώ και βγαίνει το 7 σπαθί. Κόβουμε ένα κομμάτι της τράπουλας και ερχόμαστε και κάνουμε ένα double undercut. Αν δεν ξέρετε τι είναι το double undercut, πατήστε στο YouTube double undercut και θα σας το βγάλει. Κάνουμε μία και μία δύο. Ουσιαστικά το φύλλο του θα έχει έρθει πάνω και κάτω θα έχουμε τους 4 άσους με το 4. Κάνουμε και διάφορα false cut, γι' αυτό θα βγει ένα σχετικό, θα βγάλω ένα τέτοιο για το false cut tutorial. Λοιπόν, τώρα καθώς του λέμε το φύλλο σου μπορεί να είναι πάνω, μπορεί να είναι στη μέση και μπορεί να είναι και κάτω, μετράμε 5 φύλλα από το τέλος, 1, 2, 3, 4, 5 και δεν κλείνουμε. Ερχόμαστε και κρατάμε ένα break. Για να διατηρήσουμε αυτό το break, ερχόμαστε και το πιάνουμε έτσι. Λοιπόν, κόβουμε ένα κομμάτι και λέμε το επόμενο φύλλο θα μας πει τι χρώμα ήταν. Γυρνάμε το φύλλο. Θεατής, ξέρετε αυτό είναι το φύλλο του και λέμε είναι ένα μαύρο φύλλο. Το γυρνάμε και όταν το γυρνάμε αφήνουμε και τα άλλα 5 φύλλα από το break. Το βάζουμε κάτω, αυτό νομίζω εδώ ότι είναι το φύλλο του, αλλά εδώ έχουμε τον άσο και τα άλλα φύλλα. Λέμε το επόμενο φύλλο θα μας πει σε ποια θέση βρίσκεται. Θα βγει ένα 4, οπότε το τέταρτο φύλλο, 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι το φύλλο, το 7 σπαθί. Μα θα μου πει, νόμιζα ότι είχες βάλει εδώ το φύλλο. Θα το πούμε και βέβαια όχι, εδώ είναι ένας άσος. Και όχι μόνο αυτό είναι άσος, αλλά και αυτό, και αυτό, και αυτό. Αυτό ήταν το κόλπο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.